Λοιπόν, η μπάλα είναι κόρνερ τώρα για τους Λόκος. Καρόγλου και γκολ 1-0. Η ομάδα των Λόκος είναι αυτοί οι οποίοι ανοίγουν. Το φάουλ είναι υπέρ του. Εδώ και έχουμε το 2-0. Ο Χαμοξάρας. Καράγλου την κεφαλιά με τα κροδάχτυλα Παπαγιάκου και πάλι κόρνερ. Ξανθόπουλος για τον Δεμήρη. Και πάλι ο Ξανθόπουλος. Ωραία, αλλάζουν την μπάλα οι παίκτες των Rovers. Έχουμε τον γκολ εδώ με τον Ξανθόπουλο. Κρύψαν την μπάλα εδώ οι ποδοσφαιριστές των Rovers. Χαμοξάρας. Τριπλάρει ωραία τον Κουκουλή. Έχει χώρο. Θα κάνει το πλασέ out. Η ευκαιρία. Για να δούμε εδώ. Μίτσος με τον Παπαγιάκου. Παλεύει με όλους και με όλα και γράφει το 3-1 εδώ ο Χαμοξάρας. Παίρνει και τις κόντρες. Καράγλου, αράζουν καταπληκτικά. Νικολαίδης, για να δούμε. Περιμένει από την άλλη μεριά. Κακή σκέψη εδώ από τον Νικολαίδη. Κακνής με την μπάλα. Ωραία, θα περάσει. Θα κάνει και τη σέντρα. Όπα, εκεί. Εδώ το σουτ. Καράγλου πάει να βρει τον συμπαίχτη του. Και έχουμε γκολ για την ομάδα των Λόκος. Ο Άντσος θα κάνει το 4-1. Φαγωγένης. Ωραία. Στον Ξανθόπουλο παίρνει μέτρα. Θα κάνει ένα σουτ. Ο Μαυρίδης παραλίγο. Κοντορίνης παλεύει με όλους. Η μπάλα στρώνεται στον Κακνή. Ο Μαυρίδης θα κάνει άλλη μια μεγάλη επέμβαση. Άντσος, ωραία στο Καράγλου. Πλασέ. Ο Παπαγιάκου με τα πόδια αποσοβεί. Άντσος. Αλλαγή παιχνιδιού. Αριστοτελίδης Σολομόναχος. Ο Παπαγιάκου σώζει άλλη μια δύσκολη κατάσταση για την ομάδα του.